Δεν ψηφίσατε ή είστε μικροί, Ψηφίσατε. Α, έλα ρε. Τι ψηφίσατε? Λευκή κόλλα. Δεν ψηφίζετε. Είστε μικρές ακόμα. Αν ψηφίζατε, τι θα ψηφίζατε? Νομίζω Νέα Δημοκρατία, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν έχετε ιδέα. Όχι καθόλου, δεν ξέρω τίποτα από τέτοια. Τι θα ψηφίζατε άμα ψηφίζατε? Δεν υπάρχει πλέον. ΣΥΡΙΖΑ και άμα υπήρχε κότες. ΣΥΡΙΖΑ, άκυρο. Άκυρο, τι θα έβαζε ένα χ? Τι θα ψηφίζατε σήμερα σε ευρωεκλογές? Κασολάκι δεν κοτώ. Γιατί? Μ' αρέσει. Σαν άντρας. Ναι, είναι όμορφο. Yes, daddy. Εγώ δεν ξέρω. Ποιοι είναι? Έχουμε πολλούς. Τώρα τι να σου πω, ένα γύρο απ' όλα, ένα πατάτες τηγανιτές, ξέρω εγώ. Τι θέλεις εσύ? Μητσοτάκι. Μητσοτάκι, δαγκωτό κι εσύ. Για σ' αρέσει και εσένα σαν άντρας, Κούκλος. Εγώ ψήφισα μαζική οργάνωση υποστήριξης νέων ιδεών ευρωεκλογές 2024. Εγώ ψήφισα το Σπαρτιάτης που είμαι Αλβανός. Γιατί είναι Αλβανοί οι Σπαρτιάτες? Όχι, απλά θέλω να διώξω από τη χώρα. Τι θες να διώξεις από τη χώρα τους Αλβανούς? Ναι. Γιατί? Αυτό θα Θέλω να είναι γυρίσω πίσω.